Γεια, καλώς ήρθατε στο κανάλι του Make Your Music. Είμαι ο Γιώργος. Τι θα δούμε σήμερα? Τόνος, ημιτόνιο, τριμιτόνιο. Τι είναι αυτό? Είναι αποστάσεις που υπάρχουν μεταξύ δύο συνεχόμενων νοτών. Τόνος λοιπόν είναι η μεγαλύτερη απόσταση που υπάρχει μεταξύ από δύο νότες. Ημιτόνιο είναι η μικρότερη απόσταση που υπάρχει μεταξύ δύο νότες. Και το καταλαβαίνουμε και από τη λέξη, λέγεται ημιτόνιο, δηλαδή το ήμιση του τόνου. Άρα ο τόνος έχει δύο ημιτόνια. Απλό. Και τριμιτόνιο είναι, μας το αποκαλύπτει και αυτό η λέξη, έτσι. Είναι όταν έχουμε τρία ημιτόνια. Ή αλλιώς ένα τόνο και ένα ημιτόνιο. Αφού ο τόνος έχει δύο ημιτόνια, το ημιτόνιο έχει ένα ημιτόνιο, άρα δύο και ένα τρία. Και πάμε στο πιάνο γρήγορα να δούμε για τους τόνους. Τόνος, είπαμε ότι είναι δύο συνεχόμενες νότες. Έχουμε δο ρε, είναι τόνος. Ρε μη, είναι τόνος. Φα σολ, είναι τόνος. Σολ λα, είναι τόνος. Λα σι, είναι τόνος. Πώς μπορούμε λοιπόν να καταλάβουμε ποιοι είναι οι τόνοι? Οι τόνοι είναι όταν από τις δύο συνεχόμενες νότες που έχουμε να παίξουμε, ανάμεσά τους υπάρχει μία ακόμα. Ένα μαύρο πλήκτρο. Άρα λοιπόν, έτσι καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι τόνος. Άρα τα ημιτόνια είναι το μη φα και το συντό. Είναι τα μόνα που δεν αναφέραμε πριν λίγο. Και ανάμεσά τους, από ό,τι βλέπουμε, δεν υπάρχει κάποιο μαύρο πλήκτρο. Μη φα, συντό. Έτσι αυτό είναι το ημιτόνιο. Το τριμιτόνιο μπορούμε να το φτιάξουμε, να το κατασκευάσουμε μόνοι μας. Αυτό θα γίνει με τη βοήθεια των αλλοιώσεων που είχαμε πει σε ένα άλλο βίντεο, θα το δεις εδώ πάνω, ανεβάζοντας ή κατεβάζοντας νότες. Ανάλογα δηλαδή αν βάλουμε δίεση ή ύφεση. Έχουμε μάθει λοιπόν ότι οι νότες δεν είναι με τσιμέντο στερεωμένες, δεν κουνιούνται. Κουνιούνται λίγο προς τα πάνω και λίγο προς τα κάτω. Και σε αυτό βοηθάνε οι αλλοιώσεις. Άρα λοιπόν πάμε να φτιάξουμε μόνοι μας ένα τριμιτόνιο. Πάμε σε ένα τόνο, όπως είναι το ντο ρε, και απλά να το αυξήσουμε κατά ένα ημιτόνιο. Δηλαδή, θα πάμε στο ρε και θα το ανεβάσουμε με μία δίεση, να το κάνουμε ρε δίεση και έτσι έχουμε ντο ρε δίεση τριμιτόνιο. Αυτό είναι ένα τριμιτόνιο. Πάμε να δούμε και ένα παράδειγμα με υφέσεις. Δηλαδή να πούμε το σολ λα, θα πάμε στο σολ, να το κατεβάσουμε με μία ύφεση, στο σολ ύφεση, λα, και έχουμε πάλι ένα τριμιτόνιο. Αυτά είναι οι τόνοι, τα ημιτόνια και τα τριμιτόνια. Ό,τι απορία έχεις, ό,τι θες, μου στέλνεις στα social media, όπως κάνετε, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι που υπάρχουν απορίες και γενικότερα για τα σχόλιά σας, γιατί φαίνεται ότι υπάρχει ενδιαφέρον για όλο αυτό το κομμάτι της μουσικής και άλλα πράγματα που δείχνουμε που αφορούν την τεχνολογία. Συνεχίζουμε δυναμικά λοιπόν. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνεις ένα like, βοηθάει πολύ στον αλγόριθμο του YouTube. Μία εγγραφή εδώ κάτω και ανοίγεις και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για τα επόμενα βίντεο που ανεβαίνουν, που θα ανέβουν. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο. Φιλιά πολλά